ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω στην τελετή απονομής των 18ων Κυπριακών Βραβείων Καινοτομίας της Ομοσπονδίας Εργοδοτών και Βιομηχάνων και των Κυπριακών Βραβείων Έρευνας του Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας. Το βραβείο Καινοτομίας της ΟΕΒ στον τομέα μεταποίησης απονέμεται στην εταιρεία Advanced Automation Systems Limited για την ανάπτυξη ευφυών μεθόδων παραγωγής σωλήνα άρδευσης σταγόνας με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Η Advanced Automation Systems Limited δραστηριοποιείται στο σχεδιασμό και κατασκευή βιομηχανικών γραμμών παραγωγής, εξειδικευμένη στην παραγωγή επίπεδων και κυλινδρικών σταλακτών για άρδευση. Με 100% εξαγωγική δραστηριότητα, η εταιρεία έχει συνεισφέρει σημαντικά στην κυπριακή οικονομία. Η βραβευμένη καινοτομία αφορά την επίτευξη ενσωμάτωσης της τεχνητής νοημοσύνης στη βιομηχανική παραγωγή σωλήνα άρδευσης σταγόνας. Το καινοτόμο λογισμικό που αναπτύχθηκε επιτρέπει τη συλλογή και ανάλυση δεδομένων παραγωγής, βελτιστοποιώντας την ποιότητα του προϊόντος και αυξάνοντας την αποδοτικότητα μέσω αυτόματων ρυθμίσεων. Οι αλγόριθμοι τεχνητής νοημοσύνης μειώνουν την ανάγκη ανθρώπινης παρέμβασης, ενώ η παραγωγική διαδικασία επιτυχάνει μοναδικούς ρυθμούς παραγωγής των 350 μέτρων ανά λεπτό, την υψηλότερη δηλαδή ταχύτητα παγκοσμίως. Η εφαρμογή αυτής της καινοτομίας από την AAS Limited έχει ήδη προσελκύσει το ενδιαφέρον κορυφαίων εταιριών διεθνώς, με επιβεβαιωμένες παραγγελίες από Ηνωμένες Πολιτείες, Αυστραλία, Κίνα, Ισπανία, Ιταλία. Η πρωτοποριακή χρήση τεχνητής νοημοσύνης καθιστά την εταιρεία ηγέτη στον κλάδο, διαφοροποιώντας την από τον ανταγωνισμό και ανοίγοντας νέους ορίζοντες για ακόμα υψηλότερες παραγωγικές επιδόσεις. Η απονομή του βραβείου επιβεβαιώνει τη δέσμευση της Advanced Automation Systems Limited στην αριστεία, την καινοτομία και την τεχνολογική πρωτοπορία, συμβάλλοντας παράλληλα σημαντικά στην ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της κυπριακής μεταποιητικής βιομηχανίας. Το βραβείο καινοτομίας για τον μεταποιητικό τομέα απονέμεται στην εταιρεία Advanced Automation Systems και παρακαλώ τον κύριο Δημήτριο Παρασκευόπουλο, πρόεδρο και διευθύνων σύμβουλο της εταιρείας, να προσέλθει να παραλάβει το βραβείο. Αξιότιμοι κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, κύριοι αρχηγοί και πρόσωποι των κομμάτων, κύριοι Υπουργοί, κύριοι Βουλευτές, κύριε Πρόεδρε της ΟΕΒ, κυρίες και κύριοι. Η εταιρεία Advanced Automation Systems, όπως είδατε και στο φιλμάκι που προηγήθηκε, ιδρύθηκε εδώ το 2005 από μια μικρή μονάδα παραγωγής σταλακτών και σύντομα εκτινάχθηκε προχωρώντας στην κατασκευή γραμμών παραγωγής σωλήνα για την άρδευση με σταγόνες. Απογειώθηκε πρόσφατα με την ενσωμάτωση της τεχνολογίας εχμής, με τη συνεργασία των πολύ καλών επιστημόνων που έχουμε στο τμήμα έρευνας και τεχνολογίας, με την ενσωμάτωση της τεχνητής νοημοσύνης στις παραγωγικές μηχανές, επιτυχάνοντας πολύ υψηλές παραγωγικές ταχύτητες και με άριστα ποιοτικά χαρακτηριστικά και οικονομίας κλίμακας. Η εξαγωγική δραστηριότητα επεκτείνεται σε 42 χώρες, καλύπτουν και τις 5 υπήρους του πλανήτη και με τις εξαγωγές να έχουν ξεπεράσει τα τελευταία χρόνια τα 145 εκατομμύρια ευρώ. Η εταιρεία κάνει μόνο εξαγωγές, δεν ασχολείται με την υπηρετική αγορά γιατί δεν υπάρχει δραστηριότητα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την ΟΕΒ για αυτή την βράβευση και να επισημάνω ότι είναι η έκτη που μας απονέμεται, η Κυπριακή Δημοκρατία, γεγονός που μας ενθαρρύνει να συνεχίσουμε την καινοτόμο πορεία μας και στο τέλος να επιστήσω κάτι μετά από 40 χρόνια στην διαχείριση του νερού της γεωργίας σε όλο τον κόσμο. Να σας πω ότι η γεωργία απορροφά το 80% του διαθέσιμου νερού κάθε χώρας και πρόεδρε και η Κύπρος δεν είναι ούτε Κίμωνος ούτε Αστυπάλαια, είναι μια χώρα μεγάλη με γεωργία έντονη, με πιθανές εξαγωγές και στα αγροτικά και στα κτηνοτροφικά προϊόντα και πρέπει να δοθεί κάποια λύση στο πρόβλημα του νερού. Οι αφαλατώσεις δεν καλύπτουν το κόστος και το κόστος. Το λέω με κάθε ταπεινότητα, είμαι σίγουρος ότι θα έχετε στο μυαλό σας κάτι. Εύχομαι να μακροημερεύσει η Κύπρος και η ευημερία για να μπορούμε και εμείς εδώ να ασκούμε την επιχειρηματική μας δραστηριότητα με επιτυχία και κουράγιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους.